Χθες βρέθηκαν μαζί με την Υπουργό, κυρίες και κύριοι, όπως είπαμε, οι αγροτικές οργανώσεις. Να πούμε πρώτα καλημέρα στον κύριο Παπαπέτρου. Γεια σας, κύριε Παπαπέτρου, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, ελάτε λίγο να δούμε. Ακούσαμε το πακέτο στήριξης για τους κτηνοτρόφους. Ευχαριστημένοι είστε? Να σας πω ότι πού είμαστε αρχικά και πού καταλήξαμε εχθές. Ναι. Άλλωστε γι' αυτόν έχουν καθυστερήσει οι ανακοινώσεις. Να καλημερίσω και τον κύριο Παπακυριακού που τον βλέπω. Γεια σας, κύριε Παπακυριακού, και σε εσάς. Ελάτε, κύριε Παπαπέτρου. Έλεγα λοιπόν, καλημέρα. Έλεγα λοιπόν ότι ξεκινήσαμε με κάποιες αποζημιώσεις που είχαν καταθέσει, οι οποίες είχαν κριθεί από εμάς απαράδεκτες. Γι' αυτόν και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όταν τον ενημερώσαμε, σύστησε αυτές τις δύο επιτροπές και το Υπουργικό Συμβούλιο δεν ενέκρινε εκείνο το πακέτο εκείνη την Τρίτη τη νύχτα που μας παρουσιάστηκε. Και μπήκαμε σε συζητήσεις και μπορώ να πω ότι στην ουσία αυτό που έχει κληρωθεί είναι πολύ κοντά σε ό,τι είχαμε ζητήσει. Διότι και σε αυτές τις επιτροπές ήταν και εκπρόσωποι των κτηνοτρόφων και των αγελαδοτρόφων και των ποιμνιοτρόφων, ήταν οι αγροτικές οργανώσεις, ήταν οι επιστήμονες και είμαι σίγουρος ότι αυτό το πακέτο είναι πολύ κοντά, σε εκείνα τα οποία ζητούσαμε. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι έκαναμε ολόκληρον αγώνα για να ενισχυθούν οι αποζημιώσεις, εξού και το χρονικό διάστημα το μεγάλο που επέρασε μέχρι να πιστούν ότι ήταν απαράδεκτες οι πρώτες εκτιμήσεις των τεχνοκρατών όσον αφορά τις αποζημιώσεις. Ωστόσο η ουσία, και αυτό που μας βρίσκει ευχαριστημένους, είναι το θέμα της απώλειας εισοδήματος, το οποίο θα καλύφθει μέχρι την τελευταία στιγμή και θα λαμβάνει υπόψη τα εργατικά, τα πάγια έξοδα, τις κοινωνικές ασφαλίσεις, τα δάνεια και όλα αυτά όσα ζητούσαμε. Καθώς επίσης και το κόστος της σύντησης των ζώων που να αποκτηθούν σύμφωνα με το σχέδιο ανασυγκρότησης για όλη την περίοδο μέχρι που τα ζώα θα συνεισφέρουν στο εισόδημα των κτηνοτρόφων. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Παπακυριακού, δέθηκε το ερώτημα αν τα 35,6 εκατομμύρια ευρώ θα είναι όλα για τους κτηνοτρόφους. Διευκρινίστηκε καθόλου χθες αν σε αυτό το ποσό έχουν να κάνουν και τα υπόλοιπα έξοδα που ασχολούνται με τον αυτοδυπηρετό, δηλαδή οι βάρδικες των αστυνομικών, τις θηροφύλακες, δεν ξέρω και ποιος άλλος, τμήμα δασών κτλ. Είναι αποκλειστικά για τους κτηνοτρόφους, κύριε Παπακυριακού? Καταρχήν να καλημερίσω και τους καλεσμένους σας. Πρέπει να πούμε το εξής. Για να μπορέσει να καταλάβει ο κόσμος πρώτα, πρέπει να εξηγήσουμε πώς θα δοθούν αυτές οι αποζημιώσεις. Δεν μας ενδιαφέρει αν τα 55 εκατομμύρια είναι αποκλειστικά για τους παραγωγούς ή αν είναι και για άλλους. Αυτό μας ενδιαφέρει είναι αυτά που συμφωνήσαμε για τον κάθε παραγωγό να τα πάρει. Εντάξει, αυτό δεν είναι λάθος που λέτε, ναι. Μπορεί να είναι στο τέλος μπορεί να 35 εκατομμύρια, μπορεί να 50. Μάλιστα. Μπορεί να είναι 30. Αλλά η ουσία είναι να δοθούν σωστά. Μάλιστα. Ευχαριστημένοι από τα ποσά, όχι το συνολικό τελικά, ευχαριστημένοι από τα ποσά που θα δοθούν αναζώο ή τέλος πάντων αποζημίωση όλων των υπολείπων που μας είπε και ο κ. Παπαπέτρου. Ναι. Καταρχήν να σας εξηγήσω πώς είναι η αποζημίωση για να είναι αντιληπτό, διότι έχω αντιληφθεί ότι οι περισσότερος κόσμος δεν έχει καταλάβει πώς θα δοθούν και με ποιον τρόπο. Για πείτε μου. Υπάρχουν κύριες αποζημιώσεις. Υπάρχουν και επιμέρους, αλλά κύριες είναι οι εξής.
Πρώτον, αυτό που συμφωνήσαμε με το Πρόεδρο Δημοκρατίας από την αρχή ήταν όπως μεριμνήσει ώστε οι μονάδες οι οποίες θα χάσουν τα ζώα τους να τα αναπληρώσουν και να μπορέσουν να συσκαθούν. Ο στόχος είναι να συσκαθούν. Αυτό το πράγμα θα γινόταν μετά από 8, 10, 12 μήνες, όποτε το επιτρέψει η επιδημιολογική ομάδα και την εταιρεία υπηρεσίες. Άρα αυτό το ποσό δεν θα πήγαινε στην τσέπη του παραγωγού. Η κυβέρνηση θα μεριμνούσε να το αντικαταστήσει ο ζώας. Το δεύτερο κομμάτι ήταν η απώλεια εισοδήματος. Η απώλεια εισοδήματος θα βγει για τον κάθε παραγωγό ξεχωριστά, δεν είναι η ίδια. Αυτή στηρίζεται πάνω στις οικονομικές καταστάσεις του καθενός. Οπότε, προσκομίζοντας τις οικονομικές καταστάσεις του καθενός, θα βρίσκουμε το καθαρό κέρδος του κάθε παραγωγού και θα προστίθενται πάνω σε αυτό οι αποδέσεις του, οι μισθοί, η κοινωνική ασφαλίση ή οτιδήποτε άλλο έξω υπάρχει και δεν αφορά. Ό,τι δήλωνες θα έρθεις να σου το δώσουν. Ναι. Ακριβώς. Γι' αυτό η αποτιμίωση αυτή δεν είναι ίδια για όλους. Είναι αναλόγως. Ό,τι δήλωνες. Μάλιστα, ναι, κατάλαβα. Τώρα, τι προέκυψε και έγινε μια αλλαγή. Στην πορεία φάνηκε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση για να δώσει λεφτά θα πρέπει η παραγωγή να αποζημιωθούσει εντός 3 μηνών. Ναι, σωστά, στις 90 μέρες. Έτσι κι αλλιώς αυτό είναι γραμμένο κάτω. Εμείς το είχαμε πει από την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι, άρα η κυβέρνηση καλέστηκε να κάνει μια καταρχήν εκτίμηση προς τις μονάδες, ούτως ώστε να μπορέσει να πληρώσει τους παραγωγούς και να μπορέσει να πάρει τα λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα αυτό είναι το ποσό το οποίο θα χρησιμοποιεί η κυβέρνηση για να πληρώσει τις μονάδες, αναγκάζεται τώρα να το δώσει. Όμως υπήρχε εγώ θέλω να κάνω σχόλιο όμως. Καλά, ναι, πρέπει να πάτε εσείς. Πρέπει να πάτε εσείς οι αγροτικές οργανώσεις, οποιοδήποτε να πει. Δεν ήξεραν ότι μέσα στα λεγόμενα των ευρωπαϊκών κανονισμών υπάρχει διαθέσιμο 3 μήνες, 90 μέρες ουσιαστικά για να κάνεις παρέμβαση. Διαφορετικά δεν παίρνεις. Να σας εξηγήσω. Όταν αρχικά ο πρόεδρος πάνω στη φούρια της έντασης της κατάστασης που υπήρχε, μας είπε ότι γενικά θα αποζημιωθεί η παραγωγή. Ήταν μια λογική. Μα δεν είναι δουλειά του Προέδρου αυτή. Είναι δουλειά των ανθρώπων που δουλεύουν στα αρμόδια υπουργεία. Δεν μπορεί ο Πρόεδρος να τα ξέρει ούλα τα πράγματα. Αυτόν έχει τους άλλους που κάτω ή που πάνω. Μα είναι το κτηνιατρίο που υπέδειξε αυτό το πράγμα. Δεν είναι εμείς. Δηλαδή, οι κτηνιατρικές υπηρεσίες όταν σκύψαμε πάνω στο πρόβλημα, έστειλαν μια επιστολή και είπαν: ξέρετε, υπάρχει αυτός ο κανονισμός και είναι δύσκολο. Γι' αυτό αλλάξαμε τρόπο σκέψης. Δηλαδή, τι έγινε τελικά. Έγινε μια εκτίμηση. Όμως η εκτίμηση αυτή, λόγω του ότι και εμείς δεν είμαστε σίγουροι ότι θα γίνει 100% σωστή για τους παραγωγούς, είπαμε στην κυβέρνηση ότι κοιτάξτε να δείτε, κάνουμε την εκτίμηση σας, βγάζετε τα ποσά σας, όμως όταν θα γίνει η αναπλήρωση των μονάδων, θα πρέπει η κυβέρνηση, αν οι τιμές των ζώων τότε δεν θα μπορούσαν να αναπληρωθούν τα λεφτά που να δώσετε, θα πρέπει να δώσει επιπρόσθετα. Πράγμα το οποίο αποδέχτηκε και ανακοίνωσε και χθες υπουργός. Άρα, όταν η παραγωγή θα πρέπει να αναπληρώσουν τα ζώα τους, σε συνεργασία με την Επιτροπή του κ. Μαλά, η οποία θα κάνει τις συζητήσεις με τις μονάδες που θα δώσουν ζώα, και αν χρειάζονται επιπρόσθετα από αυτά, η κυβέρνηση θα έρθει να τα καλύψει. Άρα, με αυτόν τον τρόπο, καλύψαμε αυτό το κομμάτι. Όμως, επειδή η κυβέρνηση θέλει ό,τι παραγωγή να μπουν στο επάγγελμα ξανά, ήρθαμε και μας είπαν το εξής. Εντάξει, τα ποσά αυτά θα τα δώσω τώρα στους παραγωγούς, αλλά το είναι απώλεια εισοδήματος που θα την έδωρα κάθε μήνα. Προτιμούμε να τη ψήσουμε, να τη δώσουμε μετά που θα επαναδραστηριοποιηθούν, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι θα επαναδραστηριοποιηθούν. Έτσι, η απώλεια εισοδήματος θα τη μήνα, θα δοθεί τώρα το οποίο είναι της αξίας των ζώων και στη συνέχεια με την αναπλήρωση των ζώων θα δοθεί και το άλλο ποσό. Δηλαδή, θα δώσω ένα παράδειγμα. Εάν αύριο ένας παραγωγός πάρει 150.000 για τα ζώα του, το οποίο δεν είναι η τιμή, το τονίζω. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε μετά για την αγορά των ζώων. Και πρέπει να πάρει και 90.000, τα οποία πρέπει να το ειδοποιήσει η κυβέρνηση των καθένα πόσα θα πάρει. Ναι, κατάλαβα. Λόγου χάρη λέτε. Θα του πούμε του παραγωγού, κοίταξε, από τις 150.000
μπορείς να καταναλώσεις τις ανάγκες σου σε 50. Τις άλλες 60 πρέπει να τις φυλάξεις για να αγοράσεις μετά το υπόλοιπο από αυτά τα οποία θα καταβάλει το κράτος. Μάλιστα. Αλλά καθ' όλη τη διάρκεια αυτή για την απώλεια των εισοδημάτων, γιατί βάσει της ανακοίνωσης εχθές για τους 12 πρώτους μήνες, όσοι θέλουν να επαναδραστηριοποιηθούν, θα δίνεται το ποσό. Άρα για τον ένα χρόνο. Ναι. Θα δίνει το ποσό, εάν όμως επαναδραστηριοποιηθεί για 8 μήνες, πρέπει για 8 μήνες. Άρα δεν είναι για περιοδία 12 μήνες. Πάλι δεν είναι φίξ, λέτε, είναι μέχρι 12 μήνες, σωστά. Μάλιστα, διότι αν πάει πέραν των 12 μηνών, η απόφαση είναι τουλάχιστον για 12 μήνες. Έτσι. Ναι, κύριε Παπαπέτρου, να ρωτήσω λίγο κάτι. Επειδή χθες είδα και άκουσα κάποιες ανακοινώσεις σε ό,τι αφορά το χαλούμι pop. Υπάρχει σίγουρα μειωμένες ποσότητες γάλακτος και θα δούμε, λέει, τις επόμενες ημέρες κάποιες δηλώσεις. Θα αλλάξουν τα ποσοστά, η ποσόστοση. Υπάρχει η πρόθεση αυτή. Εμείς από την πλευρά μας δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σε αυτή την πρόταση. Ναι. Θα έρθει η πρόταση, αλλά εγώ λέω εκ των προτέρων ότι τουλάχιστον εμείς σαν ΜΠΕΚ δεν συμφωνούμε για αλλαγή του διατάγματος όσον αφορά τα ποσοστά. Η αλλαγή του διατάγματος τι θα γίνει, θα μειωθεί το εγωπρόβιο, θα αυξηθεί το αγελαδινό. Κοιτάξτε, μέχρι το 29 βάσει του κανονισμού που θα εφαρμοστεί πλήρως αυτό που έχουμε κατοχυρώσει. Μάλιστα. Οι ποσοστώσεις καθορίζονται μέσω διαταγμάτων από την κυβέρνηση. Ναι. Λοιπόν, ναι, η πρόθεση είναι λογικό ότι η πρόθεση θα είναι να μειωθούν να μειωθεί η ποσόστοση του εγωπρόβιου γάλακτος που συμμετέχει στην παραγωγή του χαλουμιού με το μείγμα που λέμε. Ναι, κατάλαβα. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο και το λέω ευθαρσώς. Ναι. Αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Καλά, εγώ γι' αυτό σας ρώτησα, επειδή ξέρω και από παλαιότερα τις θέσεις σας και τις τοποθετήσεις σας. Σίγουρα ο κύριος Παπακυριακού θα έχει αντίθετη άποψη πάνω σε αυτό το θέμα. Φυσικά, διότι... ναι, γιατί... Ο κύριος Παπακυριακού, παιδιά, είναι των αγελαδοτρόφων. Ελάτε, κύριε Παπακυριακού, μου πείτε. Όχι, πρέπει, ακούτε αναλυτικά. Εμείς όταν υποστηρίζουμε μια θέση, υποστηρίζουμε γιατί έχει μια λογική. Δεν μπορώ να υποστηρίζω ούτε για πολιτικούς λόγους άλλες θέσεις, ούτε για άλλους σκοπούς. Γι' αυτό εξηγούμε. Το θέμα αυτό έχει να κάνει το εξής. Όταν όλοι λέμε ότι θέλουμε να κρατήσουμε το χαρτούν, όταν όλοι λέμε ότι θέλουμε να κρατήσουμε την αγορά του εξωτερικού, δεν μπορεί να κρατηθεί στην αγορά του εξωτερικού εάν δεν έχει προϊόν. Αυτή τη στιγμή και λόγω του αυτόδιου πυρετού, και λόγω του αυτόδιου, δεν μόνο λόγω του αυτόδιου, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με την υλοποίηση των παραγγελιών από τις βιομηχανίες. Αντιλαμβάνεστε και το πείσαμε και με την Αυστραλία ότι αν καθυστερούσαμε ακόμα μια εβδομάδα να διεξελίσσουμε το θέμα του αποκλεισμού της Κύπρου, οι πελάτες θα ήταν έτοιμοι να πάρουν από αλλού άλλα προϊόντα τα οποία να μην είναι αλλού. Άρα στην προσπάθεια να κρατήσουμε την αγορά και χωρίς να επηρεάζεται κανένας, διότι δεν θα αποκτηθεί ούτε λίτρο γάλα. Οι βιομηχανίες είναι δεσμευμένες να παίρνουν όλο το γάλα. Και το εγωπρόβιο και το αγελαδινό. Ιδίως το εγωπρόβιο. Αν αντιλαμβάνεστε, εφόσον δεν έχει κόστος κανένας, έτσι θα πρέπει με κάθε θυσία να κρατήσουμε την αγορά μας. Μάλιστα. Γιατί διαφορετικά έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Πάντως, ευτυχώς, τουλάχιστον αν θα γίνει αυτό, σημαίνει ότι οι ποσότητες του αγελαδινού μπορούν να καλύψουν, κύριε Παπαπέτρου, αυτές τις ανάγκες. Παρόλο που μας έλεγαν στην αρχή ότι η αγελάδα είναι πολύ πιο επιρρεπής από το εγωπρόβατο στον αυθόδη πυρετό. Βλέπουμε ότι οι φάρμες των αγελάδων που είναι επηρεασμένες και θετικές είναι αρκετά πιο λίγες από τα εγωπρόβατα. Δεν ξέρω, κύριε Παπαπέτρου, αν έχει να κάνει με το πόσες φάρμες εγωπροβάτων έχουμε και το πόσο αγελάδες, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που η φάρμα της αγελάδας είναι δίπλα-δίπλα με τη φάρμα των εγωπροβάτων, που η τελευταία είναι θετική. Κοιτάξτε να σας πω ότι παρόλο ότι το ποσοστό απώλειας των βοηδών σε σχέση με το ποσοστό απώλειας των εγωπροβάτων είναι
πολύ πιο κάτω από το μισό. Εν τούτης, τα ζώα, τα βοηδή, παράγουν πολύ γάλα σε σύγκριση με τον μέσον όρο παραγωγής των εγωπροβάτων. Ναι, αντιλαμβάνομαι, πιο μεγάλο ζώο. Και εν τούτης, ένα παράδοξο το οποίο κατατέθηκε στην Επιτροπή είναι ότι βεβαιώνεται ή διαπιστώνεται αύξηση του αγελαδινού γάλακτος. Αύξηση του αγελαδινού γάλακτος. Που από την άλλη, να σας πω ότι πέστε να κάνουμε ένα σενάριο πρακτικό. Πέστε ότι είμαστε στο 30 ή 31. 2030. Ναι, κατάλαβα. Μεγαλώσετε μας κι άλλον, κύριε Παπαπέτρου. Που θα εφαρμοστεί πλήρως ο φάκελος. Ναι. Εντάξει. Ναι. Και μη κακόν, δεν είχαμε σήμερα αυτό το πρόβλημα και το έχουμε μετά το 31. Τι θα γίνει? Έλαντε. Τι θα γίνει? Άρα λοιπόν. Που το 30 και το 31 να θυμίσουμε στον κόσμο ότι η ποσόστοση πάει σε. Φτάνουμε στο 100%. Στο 51%. Πρέπει να υπερέχει το εγωπρόβιο γάλα γιατί βάσει του εγκεκριμένου φαγγέλου το αγελαδινό γάλα είναι συμπληρωματικό. Μάλιστα. Είναι συμπληρωματικό. Κατάλαβα. Αλλά κυρία Αγαπητού εδώ... Και να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Παρακαλώ. Εδώ πρέπει να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση, ναι μεν για μέτρες να διαφυλάξουμε τις εξαγωγές. Αλλά θα βάλω κάτω ακόμα έναν παράγοντα. Για πείτε μου. Το πόσο έχει αυξηθεί το χαλούμι τον τελευταίο χρόνο? Πόσο? Το γάλα μειώνεται, αλλά η παραγωγή του χαλουμιού αυξάνεται. Πώς γίνεται τούτο? Άρα λοιπόν... Πώς γίνεται τούτο? Ένα λεπτό. Άρα λοιπόν, εδώ, ποιες ποσότητες εξαγωγής κατοχυρώνουμε? Ποιες? Δηλαδή, από τότε που έκανε τη δήλωση ο πρόεδρος μέχρι σήμερα, εμείς θα δεχόμαστε όλες τις αυξήσεις της παραγωγής χαλουμιού επειδή το ζητάει η αγορά. Και αν αύριο η αγορά ζητά 50% αύξηση της παραγωγής χαλουμιού, πρέπει να μετικήσει ο κυπριακός λαός να φύγει από την Κύπρο για να γεμίσουμε τον τόπο μας ζώα, για να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες της παγκόσμιας αγοράς. Εν τω μεταξύ, δεν είπετε μου τέλος αυξάνεται η παραγωγή. Δεν μπορώ να το εξηγήσω εγώ. Ένα αυξάνεται το αγελαδινό, ένα αυξάνεται το εγωπρόβιο, αλλά αυξάνεται η παραγωγή, οι εξαγωγές. Ναι, το αγελαδινό αυξήθηκε. Αυξήθηκε το αγελαδινό, δεν αυξήθηκε το εγωπρόβιο, αυξάνονται οι εξαγωγές. Ναι, άρα λέτε τι, ότι χρησιμοποιείται χωρίς να πρέπει παραπάνω αγελαδινών, χρησιμοποιείται η περίφημη γαλακτόσκονη που έχουμε κάνει ολόκληρα σενάρια επιστημονικής φαντασίας για το πώς να την εντοπίζουμε μέσα στο χαλούμι και δεν βράμε ακόμα. Αυτά είναι θέματα τα οποία πρέπει να διευθετηθούν. Μα πόσα χρόνια, κύριε Παπαπέτρου μου, μα πόσα χρόνια φέραμε ολόκληρο μηχάνημα στο κρατικό χημείο για τη γαλακτόσκονη και έμεινε τζαμέ που το 14, έχουμε 26, δεν το χρησιμοποίησε κανένας. Ευχαριστώ και τους δύο πολύ, να είστε καλά. Κύριε Χριστοδούλου, ο κύριος Παπακυριακού μου κάτι λέει. Κοιτάξτε κάτι, για να έχει ισχυρή οικονομία, πρέπει να έχει ισχυρές εξαγωγές. Πρέπει να δώσουμε τα εύσημα σε αυτούς οι οποίοι κάνουν τις εξαγωγές, στους παραγωγούς οι οποίοι παράγουν, και πρέπει η Κύπρος, ένα μικρό νησί που δεν έχει πολλούς πόρους εισοδήματος, θα πρέπει να αυξήσουμε τις εξαγωγές μας προκειμένου να φτιάξει εισόδημα στην Κύπρο. Κύριε Παπακυριακού, δεν λέει κάποιος το αντίθετο. Απλώς ο κύριος Παπαπέτρου έθεσε ένα πολύ σημαντικό ερώτημα που εγώ θέλω την απάντηση. Πώς γίνεται να αυξάνονται οι εξαγωγές από την στιγμή που το εγωπρόβιο δεν αυξάνει τις ποσότητες, αυξάνει το αγελαδινό, αλλά η ποσόστοση δεν ταιριάζει με αυτές τις δύο ποσότητες που βάζουμε μες στο χαλούμι για να στείλουμε στο εξωτερικό. Και ρωτώ, βάζουμε παραπάνω αγελαδινό? Βάζουμε σκόνη, τι βάζουμε και αυξάνουμε τις εξαγωγές μας αφού η ποσόστοση είναι συγκεκριμένη? Τούτο ήταν το ερώτημα. Να σας εξηγήσω. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι... Έτσι να γίνουμε και παραγωγή χαλούμιων μεταξύ. Πείτε μου έτσι, ναι. Εντάξει. Θα μπω στο επάγγελμα, έχετε πολλά προβλήματα. Οι ποσότητες αυτές του γάλακτος καταμετρούνται καθημερινά από το Υπουργείο Γεωργίας.
Και γι' αυτό, λόγω του ότι οι ποσότητες σήμερα είναι πολύ μικρές παραγωγής εγωπρόβιου γάλακτος, εν σχέση με τι θα έπρεπε να ήταν σύμφωνα με τις επιδοτήσεις που έχουν δοθεί. Γι' αυτό και υπάρχει η τάση για μείωση της ποσόστοσης. Γι' αυτόν τον λόγο ακριβώς συζητείται η μείωση της ποσόστοσης. Δηλαδή, διότι δεν συνάδουν τις ποσότητες του διαδάγματος που υπάρχει σήμερα με τις παραγόμενες ποσότητες. Έτσι. Τώρα, όσον αφορά το 29, όταν θα γίνει 50%. Όπως γνωρίζει ο κ. Παπαπέτρου, υπάρχει συζήτηση και από την Ευρωπαϊκή Ένωση για μείωση της ποσόστοσης στο φάκελο. Και ο λόγος είναι ότι μέσα στην κανονισμό αυτών είναι και οι Τουρκοκύπριοι. Εν τη σοφία τότε η Ευρωπαϊκή Δημοκρατία αλλά είναι τους Τουρκοκύπριους. Το θέμα... Είναι σαφής ο κανονισμός ότι και στις δύο πλευρές, άρθρο 42, πρέπει να εφαρμόζονται τα ίδια χαρακτηριστικά προϊόντος. Διαφορετικά, ο φάκελος μπορεί να κυρωθεί. Μόνο για τις θανατώσεις δεν εφαρμόζονται τα ίδια. Για τα υπόλοιπα όλα εφαρμόζονται τα ίδια. Υπερβήκαμε το όριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις αποζημιώσεις. Check. Πρέπει να εφαρμόζουμε το ίδιο και οι Τουρκοκύπροι και στις ελεύθερες περιοχές για τις εξαγωγές του χαλουμιού, για το χαλούμι pop. Check. Αλλά για τις θανατώσεις, no check. Λοιπόν, το θέμα του χαλουμιού είναι να το ξανανοίξω, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Να είστε καλά. Το χαλούμι συζητούμε με τον κύριο Παπακυριακού μου. Γεράσαμε μαζί με το χαλούμι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συμφωνώ απόλυτα ότι απελώνει στην ευθύνη, διότι από τη στιγμή που είναι τα κονδύλια θα πρέπει να ξέρει και να γνωρίσει πώς τα χρησιμοποιούν. Είναι το πρώτο πράγμα που φωνάζουμε και το πρώτο πράγμα που φωνάζουμε στον πρόεδρο. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και οι δύο. Δεν κάνουμε μόνο χαλούμι. Εξαγωγές κάνουμε και πατάτες, κάνουμε τις αγορές αυτή τη στιγμή. Ναι, αλλά τα κάστα πολλά έρχονται από το χαλούμι. Δεν μας δίνουν νερό για να κάνουμε εξαγωγές πατατών και κάνουμε τις αγορές. Δεν έχετε άδικο, κύριε Παπαπέτρου μου. Στο στούντιο την επόμενη φορά. Ευχαριστώ. Γεια σας.